για το πώς πήγα να χάσω την όρασή μου στο My Style Rocks. Έκανα ένα live προχθές. Ρωτήσαν πάρα πολλά άτομα για την εμπειρία μου στο My Style Rocks. Οπότε σήμερα θα σας κάνω ένα story time για την πιο αστεία ιστορία που έχω από εκεί πέρα. Δεν ξέρω αν είναι public knowledge. Γυρίσματα του MSR κρατάγανε πάρα πολλές ώρες. Αυτή πηγαίναμε γύρω στις 8 το πρωί. Μπορεί να φεύγαμε γύρω στις 12 το βράδυ. Επειδή ήταν και ένα πολύ αιχμηρό πρόγραμμα, μπορείτε να φανταστείτε ότι μερικές φορές ήμασταν λίγο αποβλακωμένες όλες. Οπότε μία από αυτές τις δύσκολες μέρες ήθελα κι εγώ σαν φυσιολογικός άνθρωπος να πάω στο μπάνιο. Θέμα είναι όμως. My Style Rocks γυρίζεται σε ένα πλατό, okay? Το οποίο εννοείται στέγαζε και άλλα show. Απέναντί μας ήταν το πλατό της Κορδά και άλλα πολλά. Οπότε όταν ήθελα εγώ να πάω στο μπάνιο, να κάνω μια διαδρομή μέσα από αυτά τα πλατό για να πάω στις σκάλες όπου οδηγούσαν προς τα εκεί. Είναι πάρα πολύ δύσκολο στο My Style Rocks, ήταν ότι δεν είχες ποτέ ιδιωτικό χρόνο. Και τώρα είχες δεινώσει βαφώσουν μαζί με άλλα 14 κορίτσια και σε όλα αυτά ήσουν πάντα watched. Πολλές φορές είχαμε μικρόφωνα που έπιαναν τα πάντα όσα λέγαμε. Διάφορα άτομα που ήξερες ότι αν μιλήσει λίγο παραπάνω μπροστά τους θα πάνε να τα πούνε στην παραγωγή και η παραγωγή θα είναι ενήμερη για όλα. Και συνήθως ήταν ενήμερη για όλα. Οπότε αν γινόταν κάτι σοβαρό ή να κλάψεις κιόλας, αν ήθελες να μιλήσεις με το στυλίστα σου, έπρεπε να πας στο μέρος. Εγώ εκείνη την ημέρα θυμάμαι ήμουν πάρα πολύ συναισθηματικά φορτισμένη. Είχαμε γυρίσει και ένα πολύ δύσκολο επεισόδιο. Έτσι όπως ήμουν στην κοσμάρα μου και πέρναγα μέσα από το πλατό, αντί να περάσω από την άκρη του πλατό, πέρασα ακριβώς μέσα από τις κάμερες. Για όσους δεν το ξέρετε, οι τηλεοπτικές κάμερες βρίσκονται πάνω σε ένα γερανό. Όπου συνήθως σε αυτούς τους γερανούς προεξέχει μια τεράστια βίδα. Που τόσο είναι το μέγεθός τους. Οπότε έτσι όπως πέρναγα εγώ και ήμουν κολλημένη στο κινητό μου, μπορούσα να προχωρούσα και έπεσα πάνω στη βίδα η οποία μου κάρφωσε ακριβώς εδώ, παιδιά. Ακριβώς εδώ, λίγο πιο σηκωμένο το κεφάλι μου θα με είχε χτυπήσει εδώ. Για να καταλάβετε τη δύναμη του χτυπήματος, έπεσα κατευθείαν στο πάτωμα. Μάλιστα μου έφυγε και ο φακός επαφής. Και αν δεν μπορούσε να γίνει χειρότερο όλο αυτό, ήρθαν οι πρώτες βοήθειες εκεί πέρα. Ξέταζαν μπροστά σε όλη την παραγωγή. Η ντροπή τόσο πολύ άρχισα να κλαίω μπροστά σε όλους. Θα νιώσει τόσο ηλίθια. Και εδώ θέλω να δώσω credit ότι παιδιά την επόμενη μέρα αυτό ο γερανός είχε εξαφανιστεί. Δηλαδή είδαν ότι λογικά υπάρχουν άτομα σαν εμένα που δεν βλέπουν το μην περνάμε από εδώ. Τώρα που το θυμάμαι μου φαίνεται πάρα πολύ αστείο. Όμως παιδιά τότε που ήμουν και 20 χρονών και μικρούλα και νιώθω πραγματικά ότι είχα γίνει ριζίλη. Επεισόδιο εκείνη την ημέρα φοράω γυαλιά και δεν τα έβγαλα ποτέ. Και το μάτι μου ήταν κόκκινο. Και παιδιά αυτή ήταν η ιστορία. Έχω άπειρες ακόμα αν θέλετε να μάθετε κι άλλα. Αυτά. Φιλάκια.